Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 7 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας τι ύψος πιστεύετε ότι έχει ο Μάρκος Εφερλής. Τώρα το είδα κι εγώ. 1,82. 1,82 λέει ο Μαρίνος. Με γόβα ή χωρίς. Και τη φοράω και γόβες στις παραστάσεις. Για να δούμε. 1,82. Δεν υπόθηκε καν. Προκόπη. 1,78. Πόσο? 1,78. 1,78 λέει. Για να δούμε. Εννιά το είπανε αυτό. 1,78. Θα παίξετε την ερώτηση. Δώσουμε. Θα τη δώσετε. Πάμε λοιπόν Μαρίνο στη θέση μας. Για να δούμε τώρα πρέπει να σταθώ στο ύψος μου και να παίξω αυτή την ερώτηση, αλλά θα σας βοηθήσω άμα σταθώ στο ύψος μου, οπότε θα μεταβάλω συνέχεια το ύψος. Βαγγέλη μου, πείτε μας τι ύψος πιστεύετε ότι έχει ο Μάρκος Εφερλής. Πότε, όταν κατεβαίνεις ή ανεβαίνεις? Γενικά, στη ζωή του. 1,76. 1,76 λέει ο Βαγγέλης. Για να δούμε. Πρώτο χ. Παναγιώτη, τι ύψος πιστεύεις ότι έχει ο διάσημος Έλληνας κωμικός Μάρκος Εφερλής? Θα έλεγα 1,81. 1,81 με μαλλιά ή χωρίς? Χωρίς. Χωρίς. 1,81. Δεύτερο χ, συσκεφτείτε υπερδικουρέη. Φωτεινούλα, τι ύψος πιστεύεις ότι έχει ο Μάρκος Εφερλής? 1,66. 1,66. Ναι. Τα γυαλιά είναι μοιοπίας, τι είναι? Δεν κάνω καμία πια. Βλέπεις καλά δηλαδή. Ναι. 1,66. Για να δούμε. Τρίτο χ. Για να ρωτήσω τους περδικουραίους τώρα. Τι ύψος έχει ο Μάρκος Εφερλής? 1,66, 68, 70, 72, Ειρήνη μου. 1,75. 1,75 Τάσο. 1,75 κι εγώ. Άγγελε. Με τους χαλάς το χατήρι. 1,75 Προκόπη. 1,75. 1,75 Σταυρούλα. 1,75. 1,75. Αποφασίζει αρχηγός. 1,75. Πάμε να δούμε και τις άλλες απαντήσεις και μετά θα σας πω ποιο είναι το πραγματικό μου ύψος. Νούμερο 2. 1,70 είπαν 16. 1,80 άλλοι 16. 1,65 κοντά με τη Φωτεινή ήταν αυτή 8. 1,72 και 1,60. 4 που άμα τους βρω, αν τους πετύχω κάπου, ξέρω κι εγώ τι θα κάνω. Εντάξει. Λοιπόν, μία από αυτές τις απαντήσεις είναι σωστή. Τώρα που με βλέπετε και πριν που με είδατε να χορεύω, γενικά να περιφέρομαι εδώ στο χώρο, ποια πιστεύετε ότι είναι η σωστή? Ποιο είναι το ύψος μου χωρίς παπούτσι πάντα, έτσι? Ξυπόλυτος και με τη φτέρνα καθαρή. 1,78 λένε οι υπερδικουραίοι. 1,60. 1,80 αλλάζει Φωτεινή. Είμαι 1,78. Και υπάρχει και μία απάντηση που είπαν 2 μέτρα. Τόσο με βλέπουν, τόσο με θεωρούν κάποιοι. Είναι ο όγκος αυτό που εκπέμπω, καταλάβατε.